Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Roblox, όπως μου είπατε οι περισσότεροι. Βασικά, όπως έχω δει ότι υποστηρίζετε πιο πολύ τα Roblox βιντεάκια, γι' αυτό είπα να παίξω λίγο Roblox. Και εύχομαι γενικά να σας αρέσουν κάτι τύπου τέτοια βιντεάκια. Και εδώ θα παίξουμε Merge a Nuke. Όπα να πετύχω το legendary πλοίο. Έλα. Όμπρομαν να τους κάσω 100 και damage. Έωνο. Ντέι, τι είναι όλο αυτό? Κάνε και την ώρα εδώ. Ορίλιον. Θα το ονομάσω Ορίλιον. Δεν ξέρω καταρχάς τι είναι, αλλά νομίζω ότι είναι η ώρα. Πιάνω του αξίζει λίγο. Κύριε Βίκτορ, για να σας δοκιμάσουμε, είστε καλός αντίπαλος. Κύριος Βίκτορ, φαίνεται πολύ καλό, άκυρο. Έχουν αλλάξει βόμβες και δεν τις θυμάμαι, άρα αλλά μια πορεία, ποιος είναι αυτός που μας απείλησε τώρα, για να τον δούμε. Δεν φαίνεται, anonymous. He's an anonymous. Εσείς εδώ παίζει να ήσασταν. Αν δεν ήσασταν, θα είστε διπλάνος που θα πει πολύ σε νομίζω ότι ήσασταν εσείς. Άντε και πάρτε το! Για το συγκεκριμένο game έχει κάνει full updates. Δεν θυμάμαι τίποτα. Παιδιά, φανταστείτε να είχατε ξεκινήσει αυτό το παιχνίδι, να θυμάστε τις παλιές βόμβες, τα παλιά τα πράγματα, και να έρθουν μια στιγμή στα καινούρια και να χάνετε ό,τι έχετε, ρε παιδί μου. Παρέα. Οπα, πάμε λίγο, πρέπει να τους κερδίσουμε όλους. Ο σκοπός μας να μπούμε στα leaderboards. Είναι κάτι δύσκολο για αυτό το game. Χωρίς Robux ειδικά. Είναι από τα πιο δύσκολα πράγματα να μπει σε leaderboard χωρίς Robux. Γιατί έχει modcats octillions. Εγώ άντε με το ζώο να βγάζω trillions, παιδιά. Ναι. Και αν δεν είναι octillions είναι... Βασικά όλα octillions είναι. Τα most attacks καθόλου κοντά δεν περνάμε. Αν έχω μπει σε ένα leaderboard μέχρι το τέλος του βίντεο, είμαστε καλυμμένοι. Αλλά γιατί ακούγεται τόσο χάλια μουσική? Μόνο εγώ την ακούω χάλια ή είναι η ιδέα μου, παιδιά? Η ιδέα μου είναι δεν πάω για ριμπές. I do ριμπές. Ξέρω εγώ. Δεν ξέρω αν έκανα καλά που κάνω ριμπές, γιατί ναι, όλος ο ανταγωνισμός πάει χάλια τώρα.
Αμπρόσκι, τρυπαλόφσκι. Ναι, Στακαλόφσκι, τρυπαλόφσκι. Ο Στακαλόφσκι, τρυπαλόφσκι. Δεν Στακαλόφσκι. Παιδιά, ακούστε, κάναμε το rebirth γιατί είχαμε προχωρήσει το game αρκετά και δεν θα μπορούσατε να τα είχατε δει όλο τι έχω κάνει, άρα σκέφτηκα, ρε παιδιά. Το πρόλαβα. Ο Τρυπαλόφσκι. Είναι ένα τραγούδι που γενικά είναι κάποιοι αφήστο γενικά, ναι. Και τραγουδάνε όπως να είναι, κάνουν ό,τι να είναι και για μένα είναι λίγο αστείο, αλλά όπα. Παιδιά, εγώ σκέφτομαι να βγω από το Μερτζενούκ νεϊκό, πως λέγεται τέλος πάντων. Γιατί θα με καταστρέψουν, είχα μπει με πολύ καλούς και τώρα είναι όλοι, βασικά είχα μπει με άριστους για μένα και τώρα είναι τέλειοι. Καταλαβαίνετε δηλαδή τι τραβάω εδώ πέρα. Όπα. Παιδιά, η ιδέα μου είναι μη πολύ κολλάει. Δεν ξέρω. Πατάω L. Έχω μάθει ότι το L είναι το κουμπί. L. Είστε L. Μπρο μου, είστε L. Live. Και θέλω να σας εξηγήσω κάποια πράγματα σχετικά για το Roblox. Αν είστε πολλοί YouTubers που δεν έχετε gaming PC, δεν έχετε ρε φίλε, πώς θα το πω πιο πολύ, αν δεν έχετε gaming PC, δεν έχετε τέτοια πραγματάκια δηλαδή, δεν έχετε gaming PC και θέλετε να παίξετε Roblox ή ένα παιχνίδι που έχει πολύ χώρο, πιάνει πολύ χώρο, δεν θα το πρότεινα. Αν έχετε gaming PC, εντάξει, απλά είστε τυχεροί και μπράβο σας. Merge, plant vs mobs. Busy business. Καλό φαίνεται. Πόσο rating να έχει? Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Εμείς θα ξεκινήσουμε από έναν μικρό πάγκο. Δεν ξέρω από τι θα ξεκινήσουμε καταρχάς. Δεν το έχω παίξει. Εύχομαι να ξεκινήσουμε από μια μεγάλη επιχείρηση. Από μια μεγάλη επιχείρηση να ξεκινήσουμε. Και να φτάσουμε σε έναν ουρανοξύστη. Αλλά από ό,τι βλέπω μέχρι στιγμής θα είναι από ένα stand. Δεν πειράζει. TBLOUX Studios. Block Studios. Μπλέτικ. Ξέρω εγώ. Μέχρι στιγμής βλέπω κάτι ευχάριστο στο screen. Βασικά δύο ευχαριστά ανθρώπους και λεφτά. Όπα, chill. Και να ξέρετε ότι κάποια games θα τα προχωράω ενώ εσείς δεν βλέπετε τα βιντεάκια. Δυστυχώς, επίσης αυτό το βίντεο θα το κάνω αρκετή ώρα επειδή έχω να βγάλω καιρό βιντεάκια. Άρα θα το κάνω κάποιο καιρό. Όπα. Ναι. Εντάξει, το θέλουμε αυτό το stand. Ναι, κάτι είναι από τίποτα. Έλα, γρήγορα, έρχονται οι πελάτες και τι θα τους κάνουμε. Μια χαρά είναι. Ναι. Όπα. Chill. Climb rewards. Ποια είναι τα rewards μας? Κάτι καλό. Α, εντάξει. Tips boost.
Customers. Πες μου ότι το έχω ξαναπαίξει αυτό το παιχνίδι. Νομίζω ότι το έχω ξαναπαίξει. Δύο λεμοναδίτσες. Use. Give one. Και η λεμονάδα σας. Nice. Εύχομαι να αφήνετε και tips. Update. Όπα. Γεια σας κύριε. Πόσες και πώς και τι θα θέλατε? Α, μία λεμονάδα. Παιδιά, εγώ προσπαθώ πάντα να αφήνω tips, γιατί για μένα έχει σημασία αυτό. Και ναι, γενικά θα ήταν ωραίο να το έχω τώρα, γιατί πάλι δεν μου βάλουν τα λεφτά μου. Είναι πολύ ικανοποιητική η ταχύτητα, άρα δεν με νοιάζει. Πάρτε μία θέλει. Κάτσε updates. Μπορούμε να κάνουμε το πρώτο update. Καλύτερα assistance. Πάρε το καινούριο μας το. Ωραία. Τώρα που έχουμε να εξυπηρετεί άτομα, μπορούμε να κάνουμε τα εξής πράγματα, ρε παιδί μου. Δηλαδή δεν θα έχω κάποιος να είναι εμπόδιο στα σχέδιά μου και τέτοια. Ελεύθερα πάμε τώρα. Updates. Αν ο φέδων μας είναι boy. Oh, είναι gummy bear. Oh, και θέλει να αγοράσουν πολλά. Τέτοια τα θέλουμε. Βρώμα να θέλετε και χυμούς και τέτοια. Και λογικά αυτό είναι δύσκολα πραγματάκια που μου βάζετε. Τι τώρα. Collect. Κλικ, κάνω κλικ. Rush Hour Boost 30 gems συν. Οπαπο. Κόλλησε η γκάτα μπρε. Πάω εδώ, παίρνω σκάλα και το ανοίγω 100 μέτρα. Αι, κατέβα ρε φιλάρα από εκεί πέρα. Κι άλλα boost. Ωραία, καλά ξεκινάμε. Και ας συνεχίσουμε έτσι. Γενικά είναι εύκολο το παιχνίδι. Κι άλλους υπαλλήλους. Εγώ πιστεύω ότι είναι ένα ωραίο game να παίξουμε. Όπα, updates. Ας κάνουμε λίγα updates. Και πάμε. Συνεχίζουμε να παίζουμε. Άρα μπορώ να αγοράσω και δεύτερον υπάλληλο. Παιδιά, από πού αγοράζω δεύτερο υπάλληλο? Γράψτε μου κάτω στα comments, ρε παιδιά. Από πού αγοράζω δεύτερο υπάλληλο? Γιατί μπερδεύτηκα εδώ πάλι. Ελάτε, βοηθήστε. Ξέρεις κάτι, θα αλλάξει το φέδο μου. Πάρα αυτό, ξέρω εγώ. Μου ταιριάζει καλύτερα γιατί το μαλλί ταιριάζει εδώ.
Και γενικά το πρόσωπο και όλα αυτά. Όπα. Τι μπορώ να κάνω updates τώρα. Updates, another table. Oh. Και τι κάνει το άλλο τραπέζι, ρε παιδί μου. Και τον επιπλέον κόσμο είναι. Τι είναι, γιατί είναι, πώς είναι. Τέλος πάντων, θα συνεχίσουμε. Γενικά υπάρχουν πολλοί πελάτες και εγώ θέλω να τους εξυπηρετώ όλους όμως. Γιατί δεν θέλω να κάνουν κακή κριτική στο μαγαζί. Μια λιμονία δεν συλλογική εκείνη η κυρία Μπράμο. Εγώ έχω μια άλλη πορεία. Τα tips πώς τα μαζεύω. Οκ, υπάρχουν tips, αλλά πώς. Πάτε τα πάνω στα tips και έρχονται ρε φίλε. Πώς. Εγώ νομίζω ότι θέλει κι άλλο υπάλληλο, αλλιώς δεν πάει. Add in the paper. Όμπρα μου κι άλλες παραγγελίες. Καλά του. Ορίστε. Όπα, τσιλί. Τα πνεύματα είναι. Ρε φίλε, εντάξει, αυτό με τα 67 ευρώ. Παιδιά, θα πάω πιο κοντά για να το δείτε και εσείς. 67 ευρώ θέλει για update. Έλεος τα 67. Η βασική ξεχάσαμε το βασικό σχόλιο. Αυτά φτάνουν για το κύριο σχόλιο όμως. 6-7. Ωραία. Έχουμε και 67 ευρώ. Και πάμε να κάνουμε update. Όπα. 3.000 ευρώ για το update. 351 ευρώ για το update. Υποπτώ. Γιατί να θέλει τόσο, παιδί μου. Τουλάχιστον θα ανοίξουμε μαγαζί με hot dog. Ωραίος. Ωραίο φαίνεται. Και τσικα. Ωραία. Για να δούμε φτάνουν τα λεφτά μας. Για λίγα ευρώ ρε φίλε. Αλλά ξέρεις κάτι, θα πουλάμε hot dog. Γιατί όχι. Βλέπετε το μαγαζί μου. 3, 2, 1. Και το νέο μου μαγαζί που είναι το hot dog είναι έτοιμο. Ταραν. Με μια πορεία. Τα λεφτά μου τα έχω. Ωραία. Updates. Α, τέλεια, θέλει πάνω από 200 ευρώ. Και δεύτερον, εγώ από πού και ως που δέχτηκα γι' αυτό. Από πού και ως που δέχτηκα να φύγει η υπάλληλος μου. Rewards, για να δούμε παιδιά, όπα. Nice. Έχουμε περισσότερα tips. Τώρα θα φτιάξουμε και άλλο ένα hot dog για να είμαστε έτοιμοι για τους επόμενους πελάτες. Και γεια σας. Πάρτε αυτό. Το hot dog. Όπα, 50 ευρώ κάνει το hot dog. Καλά πάει. Ψήσει άλλο ένα hot dog να είναι έτοιμο για τον επόμενο. Hot dog θέλετε. Και κανονικά εμένα μου φαίνεται και σαν διαφήμιση, παιδί μου. Ωραία, έλα. Το καλό το hot dog. Φέρε το καλό μου το hot dog. Ξέρεις κάτι, όχι. Όχι, δεν με νοιάζει ρε φίλε, θα μαζέψω τα 300. Καλύτερα τα 300 ρε παιδί μου. Καλύτερα 300 ευρώ για έναν υπάλληλο παρά 200 και για μια συνταγή, ξέρω εγώ. Όχι, εγώ δεν. Ή ό,τι είναι. Εγώ προτιμώ τα 300, όχι. Περιμένετε. Golden. Και επειδή σας δίνω και χρυσό, επί 3 τα λεφτά μου. Ευχαριστώ. Όπα, γιατί πήγα στο custom. Updates πρέπει να πάω πρώτα.
Ωραία. Ήρθε ο πρώτος μαγείρας μας. Είναι σεφ. Η σεφ μας. Τώρα δεν χρειάζεται να κάνουμε τουλάχιστον εμείς τη δουλειά. Την κάνει άλλος για μας. Άρα πρέπει να ετοιμαστούμε ώστε να πάρουμε. Δεύτερο σεφ έχει εδώ στο hot dog. Για να δούμε. Ναι. Buy a soda mechanic. Τέλος πάντων. Νομίζω είναι για να αξιολογήσει αυτή με τα άσπρα το φαγητό μας. Γεια σας, τι θέλετε? 2 hot dog θέλω. Ωραία στα πάρτι. Ύποπτο. Γεια σας, τι θα ήθελα? Εμένα δεν με ρωτάτε τι θα ήθελα. Έφυγα χωρίς να πληρώσω. Φυσικά δεν έφυγα θεωρητικά χωρίς να πληρώσω, γιατί δεν αγόρασα και κάτι. Τι είναι τόσο δα με κάνει? Και τέλος πάντων, αφού ένας θα διαχειρίζεται και αυτά, τι μη νοιάζει εμένα. Κόλλα Zero Light με αλφα ή χωρίς. Δεν ξέρω, δεν είμαι από τα απαντήσει. Ωραία, ναι, παιδιά. Εύχομαι να απολαμβάνετε μέχρι στιγμής το βίντεο. Θα κρατήσει και άλλη ώρα. Μην ανησυχείτε. Απλά είχα την απορία να απολαμβάνετε το βίντεο. Αν σας αρέσει. Use 1, use 1. Είχα 2 τέτοια. Δηλαδή δίνεις η Robux ή αν σου τυχούν βάζεις. Nice. Εδώ. The Ratchy. Nice. Εντάξει, τώρα είμαστε κομπλέ. Μπρο μου, έχω 67 ευρώ. Τι, πόσα έδωσε ρε φίλε ο άλλος για το hot dog? Ούτε εγώ δεν τα έχω δώσει σε κάτι τόσα λεφτά, ρε παιδί μου. Εκτός αν είχε δώσει gold hot dog, αυτό τότε εξηγεί πολλά. Σε λιποτάτσι. Σε λιποτάτσα, πόσα βγάζουν τα ποτάκια? Τα ποτάκια. Τα 2 ποτά από το συγκεκριμένο βγάζουν. Ναι, δεν μέτρασε καν, απλά κάνει update. Κάνει και αυτό το update και είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Παιδιά, έχω κάνει πάρα πολλά updates ήδη. Τρία seconds. Ωραία γίνει. Ανάλογα τα updates παίρνεις και τα ανάλογα λεφτά. Ανάλογα ποσά, ρε παιδί μας, το πούμε έτσι. Δηλαδή τώρα εδώ πάω να πάρεις περισσότερα λεφτά από ότι στο hot dog. Το πόσο level θέλει? Εντάξει, χαλαρά. Ελάτε, πάρτε το. Μας έδωσε πάρα πολλά λεφτά. Νομίζω με τόσα παίρνεις και δεύτερο υπάλληλο. Αν αυτό θα είναι για δεύτερο υπάλληλο θα πάθω σοκ. Θα πάρω... Όπα. Εντάξει. Πόσο κολλάει ρε παιδί μου? Πάει αμένα. Ψυχραιμία, ησυχία, μην κάνει βενικό. Ναι, δεύτερο help customer. Εντάξει, περιμένετε, τώρα έρχεται ο καλός ο κοσμός. Και σίγουρα τι κάνω εδώ? Customers.
Ο δεύτερος είναι boy. Έλα ρε παιδί μου, ξεκόλλα λίγο. Θέλω να παίξω, δεν θα πάω. Πάσω μια κούπα επρέσο. Ουι τα γκάσω. No I limite. Τώρα ράσω. Κυνηγάω τα πάντα μέχρι να τα φτάσω. Να. Γενικά 2 κορίτσια, 1 αγόρι. Αυτό με παραξενεύει για κάποιο λόγο. Αλλά δεν με παραξενεύει. Η λαγή είναι... You are myself. Κοίτα, κάτι μου θυμίζει αυτή η μουσική. Ωραία. Ξεκόλλησες. Έλα αυτό. Αίωνα. Όπα, μπορούμε να κάνουμε updates. Ενδιαφέρον. Πεινάω για updates. Γουστάρω. Όπα. Chill. Γιατί κολλάει τόσο ρε παιδί μου. Ωραία, ξεκόλλησε. Θέλω να μου ξεκολλήσεις μπρο μου. Γιατί είσαι το καλό παιδιό μου. Τι είπα τώρα. Κάνα updates απλά εδώ. Δώσ' τα όλα. Τι βλέπω παιδιά. Τι είναι αυτό. Κολλάει. Αυτό συνήθως μου το βγάζει μόνο στο tablet. Αλλά θα πατήσω αναμονή. Έλα, μπράβο. Ξεκόλλησες. Γιατί μου δείχνει. Τι μου δείχνει μπρο μου. No. Νομίζω ότι κολλάει άσχημα. Πότε έχω τράσει υπαλλήλους. Wait a minute. Δεν ανταποκρίνεται άσχημα ρε. Όχι απλά δεν ανταποκρίνεται το game. Παιδιά, την επόμενη φορά θα πατήσω κλείσιμο εφαρμογής και δεν ξέρω τι θα κάνω. Αν δεν μου ανταποκρίνεται πάλι τόσο άσχημα. Παιδιά, εγώ το είπα. Βασικά όχι, τώρα ανταποκρίνεται. Άρα εντάξει, άντε, άλλη μια αναμονή. Τελευταία όμως. Το λέω και το ξεκαθαρίζω. Τελευταία αναμονή που θα κάνω. Ας μην μπω στο updates. Εγώ το είπα, παιδιά. Συγγνώμη. Εγώ προειδοποίησα ότι θα ήταν η τελευταία αναμονή. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται να παίξεις. Δεν σε αφήνει. Ωραία, και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Και γεια σας.